you want to do this, Mommy? Okay. You want to do this? Yeah, go ahead. Yeah. Α, στείλεις την παπά της τώρα. No, no. Άνοιξε το εσύ, παιδί μου. Άνοιξε το εσύ, κορτσάκι μου. Yeah. Κάνε το push down, push down. Όχι με το χεράκι, Ωραίο είναι αυτό. όχι με το... Ναι, κάνε το push down. Yeah. Έτσι, μπράβο. Μπράβο you. το κορίτσι μου, μπράβο το κορτσάκι μου. Μπράβο την ομορφιά μου. Έτσι, βάρ' το παιδί μου και γύρνα το και έτσι. Έτσι. Κάνε το εσύ με το χεράκι σου, έτσι. Yeah. Σιγά. Yeah. Έλα, easy, όχι έτσι. Σουτά, μην το χτυπάς. Κάνε το μάμ. Ποιο να κάνει. Νο. Κάνε το μάμ σου, Τάνα. No, it's caca. Γιατί ρε μαμά τη λες είναι κακά. Δεν μπορεί. Γιατί να το φάει. Γιατί να το δοκιμάσει. Δεν είναι κακά, Σουλτάνα. Βάλ' το εδώ. Άστο αυτό εκεί. You want this? Yeah. Σταμάτα να το κάνεις boom. No. No. Σουτάνα, αυτό είναι της γιαγιάς. Εσύ κάνε με εκείνο το small. Οκ. Wait. Πού πας τώρα. Πού πας. Κάτσε εκεί. Hey. Σήκωσε τα βαρικάκια σου, Σουλτάνα. Σήκωσέ τα, όχι κατέβασέ τα. Απ. Έτσι. Απ. Yeah. Μπράβο. Up. There you go. I'm doing it. Yeah. Τι είναι αυτό. Τι έφτιαξες. Ζυμάρι. Say ζυμάρι. Say φίλο. Feel. Say dough. No. Mhm. No. Yeah, that's dough. Και άνοιξες φίλο. No. Mhm. No. Dough, yeah. Και άνοιξες φίλο. Smells good. Yes. Easy. Σουτάνα, μην το χτυπάς. Sultana, this is not a toy. Baby, what can he right here? You got the baby. Άντε, open. Make big φίλο. Άψε το φως λίγο.
Del. Oden. Χθες με ρώτησε ο φίλος ήταν και μιλήσαμε και